Ένα γιατρό, ο οποίος έχει κάνει μικρά θαύματα στην νευροχειρουργική κλινική του νοσοκομείου Μυτιλήνης, ώστε σήμερα η νευροχειρουργική κλινική να είναι μία από τις καλύτερες σε περιφερειακά νοσοκομεία της χώρας. Ο νευροχειρουργός Ευρυβιάδης Μπαραμίδης. Βασικά υπήρχε αυτό που εγώ λέω και στους νέους συναδέλφους, ο έρωτας για την νευροχειρουργική. Να εξιστορήσουμε αυτά που τραβήξαμε, να το πω έτσι απλά, έτσι, με και τη γραφειοκρατία και τα παρακάλια δεξιά-αριστερά, όμως τελικά τα πράγματα κυλήσαν ομαλά και μπορούμε τώρα πλέον και κάνουμε τη δουλειά μας όπως πρέπει. Έχετε χαρακτηριστεί με Έλληνας Μπάρναν της νευροχειρουργικής. Και τα δημοσίευματα πολλές φορές είναι υπερβολικά και για το καλό και για το κακό πολλές φορές. Δεν θα το έλεγα. Εσείς είστε σεμνός στις τοποθετήσεις σας, όμως όταν ένας γιατρός κάνει το πρώτο bypass εγκεφάλου σε ένα περιφερειακό νοσοκομείο, δεν είναι κάτι που μπορούμε να το προσπεράσουμε έτσι απλά. Ακόμα και τώρα στέκομαι με λίγο δέος απέναντι σε αυτήν την επέμβαση, γιατί είναι αρκετά δύσκολη. Είναι πολύ λεπτή δουλειά. Είναι ράματα 10-0, με μικροσκόπιο το οποίο πρέπει να αλλάσετε συνεχώς οι μεγενθήσεις. Δημόσια δεν γίνονται, ας πούμε, bypass. Έτσι. Είναι σε τακτική βάση πλέον, δηλαδή οι ασθενείς που έρχονται. Εγώ ξεκίνησα να κάνω ιατρική γιατί πραγματικά ήθελα να βοηθήσω. Προέρχομαι και από μια πολύτεκνη οικογένεια, είχαμε κάποιες δυσκολίες. Έτσι, αφουγκράζομαι τον πόνο των ασθενών. Όταν έρχονται οι ασθενείς, προσπαθώ επίσης από θεολογική άποψη να βλέπω τον ασθενή σαν τον Χριστό. Έτσι. Αν το καταφέρουμε αυτό, όσο μπορούμε, το προσπαθούμε, νομίζω αυτό βοηθάει πάρα πολύ. Τον ασθενή να τον βλέπεις έτσι. Και ειδικά τον ασθενή. Και τους ανθρώπους, αλλά τον ασθενή που πάσχει, υποφέρει και έρχεται και αναζητάει βοήθεια. Και νομίζω αυτό με βοήθησε αρκετά στην καριέρα μου. Είναι και ευθύνη μεγαλύτερη. Έτσι. Αλλά είναι και μια δικλείδα ασφαλείας για μένα, έτσι ώστε να προσπαθώ πάντα να μην βλάψω. Το ωφελέν μη βλάπτει που λέει ο Ιπποκράτης, το έλεγε πάρα πολύ ωραία ο Ιπποκράτης. Βέβαια δεν το καταφέρνω πάντα αυτό. Έτσι. Θα ήταν ψέμα να πω ότι το καταφέρνω πάντα σε αυτό το κομμάτι και σαν χειρουργός έχω και τις επιλογές μου, αλλά προσπαθώ τουλάχιστον να μην γίνονται με αμέλεια οι επιλογές. Έτσι. Να γίνονται πάνω στη δουλειά μας που είναι αυτό, κάθε χειρουργός, αυτοί που χειρουργούν και γνωρίζουν, ξέρουν ότι δεν είμαστε τέλειοι, έτσι, και πάντοτε μπορεί να συμβαίνουν και επιλογές. Τι θέση έχει πίστη στη ζωή σας γενικά? Είναι πρωταρχική η θέση της. Αυτό που θέλω έτσι ίσως να περάσει και στους άλλους συνανθρώπους μου, αλλά είναι πολύ δύσκολο γιατί αν δεν βιώνεις ο ίδιος κάτι, ειδικά στην Ορθοδοξία, δεν είναι και το κήρυγμα ή το να πει κάποιος κάτι, είναι το βίωμα. Το έχει πει πολύ ωραία ο Χριστός πριν τη Σταύρωσή του, ας πούμε, είπε ότι ο ποιήσας και διδάξας ούτως μέγας κληθείστε. Δηλαδή αυτός που πρώτα θα πράξει και μετά θα κηρύξει, θα πει κάτι, ας πούμε, και δεν χρειάζεται να το πει κιόλας αν το έχει πράξει. Αυτός βασικά θα βοηθήσει και τον συνάνθρωπο να καταλάβει ποια είναι η αξία αυτού που πρεσβεύεις. Και ο Χριστός το έπραξε με τον πιο ακραίο τρόπο, να το πω έτσι ακραίο εισαγωγικά. Δηλαδή, ο ίδιος αυτά που δίδαξε ακολούθησε το Σταυρό τελικά. Δεν υπάρχει σε άλλη θρησκεία και δεν απορρίπτω καμία θρησκεία. Σέβομαι τα πάντα, έτσι πρέπει να σεβαστούμε. Η ελευθερία είναι παντού. Και αυτό, αν θέλετε, και εμείς ίσως το συζητήσουμε και λιγάκι και με το κομμάτι του εμβολίου, ας πούμε, για την ελευθερία, την ελευθερία της βούλησης. Κανέναν δεν πιάνουμε από το αυτί. Ο Χριστός δεν έπιασε κανένα από το αυτί να του πει έλα μαζί μου. Παρότι γνώριζε ότι ο ίδιος ότι είναι η αλήθεια, ας πούμε. Πορεύτηκε όπως και ανέβηκε στο Σταυρό, εκουσίως. Που σημαίνει ότι τα βάσανα όλα που ο κόσμος θεωρεί βάσανα, ο ίδιος τα βίωσε μόνο και μόνο για να μας δείξει σε εμάς ότι αυτός είναι ο δρόμος. Ο σωστός δρόμος είναι αυτός. Και θα περάσουμε βάσανα, δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην περάσει δυσκολίες. Έτσι. Ακόμα και αυτός που νομίζει ότι στη ζωή του περνάει μια άνεση και ευτυχία, θα βρεθεί σε αυτό το μονοπάτι το δύσκολο, τον Σταυρό, όπως λέμε, που τον δίδαξε πρώτο ο Χριστός. Αλλά ο ίδιος όμως σταυρώθηκε και πέθανε και με πολύ άσχημο τρόπο στο Σταυρό για να μας δείξει ότι ό,τι και να τραβήξουμε εμείς δεν είναι τόσο μεγάλο όσο το φανταζόμαστε. Έτσι. Είναι μεγάλος ο Σταυρός για τον κάθε άνθρωπο, ότι το συγκεκριμένο και εμένα με ρωτήσετε τις δυσκολίες που έχω περάσει, μπορώ να σας πω ότι ναι, πράγματι έτσι είναι. Αλλά σκεπτόμενος όμως ότι εκείνος ανέβηκε στο Σταυρό, έτσι μόνος του υποσίως, εκεί παίρνω μια ελπίδα και λέω: εντάξει, είναι μεγάλο το πρόβλημά μας, αλλά μπορούμε να συνεχίσουμε. Όσο κατερτισμένος και να είσαι σαν επιστήμονας και σαν χειρουργός, έτσι. Έρχονται στιγμές και μέσα στο χειρουργείο που υπάρχουν μικρά αδιέξοδα, όπως τα λέμε. Μπορεί να φαίνεται, ακούγεται λίγο περίεργο και λες: η ιατρική, όχι, πρέπει να είναι όλα προετοιμασμένα. Δεν είναι αλήθεια αυτό. Έτσι. Η χειρουργική είναι performance, είναι όπως και στο ποδόσφαιρο, ας πούμε. Ετοιμάζουν όλα τα πλάνα κτλ. Αλλά στο πεδίο μέσα τα πράγματα αλλάζουν. Έτσι. Και εκεί σαφώς χρειάζεται και η φώτιση. Έτσι. Δεν είναι μόνο. Προσπαθούμε να προετοιμαζόμαστε για όλα από πριν. Για πάνω ενδεχόμενο, για επιπλοκές που συμβαίνουν σε κάθε πορεία και στάδιο του χειρουργείου, όμως έρχονται και κάποιες στιγμές που λες: πρέπει να συνεχίσω, πρέπει να σταματήσω.
Εκεί, όσο και αν ακούγεται λίγο έτσι περίεργο, για μένα χρειάζεται η φώτιση. Έτσι. Για εσάς τα συναισθήματα όταν μπαίνετε να κάνετε ένα δύσκολο χειρουργείο, ποια είναι? Νιώθετε και το άγχος? Ναι. Υπάρχουν χειρουργεία τα οποία μπορεί να κοιμηθώ ελάχιστα το προηγούμενο βράδυ, επειδή επεξεργάζομαι συνεχώς τους χρόνους του χειρουργείου. Προσπαθώ πάντα να προετοιμάζω και γιατί είναι και το setup του χειρουργείου όλο, έτσι δεν είναι μόνο η ώρα της επέμβασης. Και η αλήθεια είναι ότι υπάρχει στρες όταν υπάρχει τέτοιο μεγάλο χειρουργείο. Δεν είναι όπως τα απλά χειρουργεία, της σπονδυλικής στήλης ή απλοί όγκοι επιφανειακοί, οι οποίοι είναι όγκοι που μπαίνουμε πλέον στο χειρουργείο χωρίς καν να το σκεφτόμαστε. Κάποια πράγματα έτσι είναι και πέρα και από τις δυνάμεις μας. Ειδικά σε αυτές τις περιπτώσεις που κάτι δεν πάει καλά, είναι από αυτές που μαθαίνεις. Παθαίνεις και μαθαίνεις. Δυστυχώς υπάρχει αυτό στη δουλειά μας. Να πω όμως ότι από εξοπλισμό γενικά και από αναλώσιμα είμαστε πάρα πολύ καλά, γιατί τα επιλέγουμε εμείς και σας το λέω με βεβαιότητα, αυτό είναι τα καλύτερα στην αγορά. Υπάρχουν λήψεις και σε προσωπικό ιδιαίτερα. Εμείς αφουγκραζόμαστε συζητώντας και με τη δικιά μας την κλινική, ότι τα παιδιά εκεί, οι νοσηλευτές κουράζονται πάρα πολύ, χρειάζονται ενίσχυση, πολλές φορές δεν παίρνουν τα ρεπό τους, έχουν και ίσως και ο μισθός τους δεν είναι αυτός που πρέπει, γιατί όταν κάποιος πάει και κουράζεται και αγωνιά και έχει να κάνει και με ανθρώπινες ζωές, πρέπει να αμείβεται και καλά για να μπορεί να έχει και ένα κίνητρο. Έχουμε ανάγκη, ας πούμε, για προσλήψεις, είναι απαραίτητο. Φιλότιμο, και αν δεν υπήρχε προσωπικό με την ψυχή που παραδίδει μέσα στη δουλειά του, δεν θα υπήρχε. Το ΕΣΥ θα έχει καταρρεύσει. Έτσι. Παροχές υγείας είναι πολύ μεγάλες στην Ελλάδα, να το λέμε αυτό σε σχέση με το εξωτερικό. Ναι. Ας πούμε, να το συγκρίνουμε με την Αμερική. Εκεί ο κόσμος πραγματικά, αν δεν έχει χρήματα, θα πεθάνει. Ακριβώς. Και αυτό δεν πρέπει να το αλλάξουμε και δεν πρέπει να το χάσουμε. Θα πρέπει για να είναι για όλο τον κόσμο. Είτε ξένος είναι, είτε μετανάστης, είτε οτιδήποτε. Τώρα γυρνάω πίσω σε αυτό που σας είπα, ότι πρέπει να το βλέπουμε σαν είναι πρόσωπο, είναι εικόνα του Θεού. Είναι εικόνα του Θεού κάθε άνθρωπος. Έτσι. Οποιοςδήποτε κι αν είναι. Νομίζω αν όλος ο κόσμος έβλεπε έτσι τον συνάνθρωπό του, δεν θα είχαμε και αυτά τα δεινά που υπάρχουν στην ανθρωπότητα. Όταν τίθεται σαν προϋπόθεση το κέρδος, γενικά το κέρδος στην ιατρική. Έτσι, η ιατρική για μένα είναι, όπως σας είπα πριν, είναι έρωτας. Όταν είσαι ερωτευμένος δεν υπολογίζεις κόστος, κόπο, θυσίες. Φυσικά μετά έρχεται η αναγνώριση. Και νομίζω και εμείς σαν γιατροί δεν αμοιβόμαστε καλά, αυτή είναι η αλήθεια. Έτσι. Αλλά όσο μπορούμε, έτσι, όταν προσφέρεις, ποτέ δεν εγκαταλείπεσαι και από τον Θεό και από τους συνανθρώπους σου. Εμείς το είδαμε αυτό και στη φάση που ήμασταν στην πολύ δύσκολη φάση. Και να έρθουμε τώρα στη δύσκολη περίοδο των εμβολίων, τη δύσκολη περίοδο των αναστολών. Όλη αυτή η ιστορία με την πανδημία, εσάς προσωπικά σας τύχησε, γιατί πέρα το ότι μείνατε εκτός δουλειάς, βρεθήκατε ξαφνικά από τη θέση του γιατρού να είστε στο δρόμο να διεκδικείτε, γίνετε συνδικαλιστής. Ναι, δεν το φανταζόμουν ποτέ ότι θα γινόταν αυτό. Έτσι, οι πορείες γενικά μου αρέσουν και το να κάποιος να διαμαρτύρεται. Δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα κατέβαινε με αυτόν τον τρόπο, έτσι, και με αγανάκτηση πολλές φορές και σε αυτή την ηλικία. Έτσι. Αλλά θεωρώ ότι ήταν αυτό που είχα πει στην αρχή και ακούστηκε λίγο έτσι άσχημα, ήταν λίγο φασιστικό το μέτρο, ήταν άδικο. Νομίζω ήταν πολύ άδικο. Και δεν έχετε αλλάξει γνώμη. Δεν αλλάζω γνώμη. Γενικά είμαι της άποψης συγχώρα και προχώρα. Ας πούμε, συγχωράμε, προχωράμε, τα αφήνουμε όλα πίσω, αλλά δεν μπορούμε να ξεχάσουμε αυτή την περίοδο όμως. Θα μου πεις και αν υπέκειτες και τι έγινε, ένα εμβόλιο. Ναι, δεν είναι ακριβώς έτσι. Έτσι, αυτός ο αγώνας που έγινε δεν θα πάει χαμένος. Δεν ήταν χαμένος ο αγώνας και θα φανεί μελλοντικά, γιατί έχει πρώτα απ' όλα να κάνει με την ελεύθερη βούληση. Αυτή ήταν η βάση της διαφωνίας σας, ήταν το θέμα της υποχρεωτικότητας, ναι. Ή θεωρούσατε και ιατρικά ότι ήταν λάθος όλο αυτό? Και ιατρικά ήταν λάθος. Ήταν λάθος ιατρικά και επιμένω σε αυτό και μπορώ να το στηρίξω. Έτσι, υπάρχουν πλέον και μελέτες που μπορούν να το στηρίξουν αυτό. Βασικά αυτό που μπορώ να πω με βεβαιότητα είναι ότι δεν είχε δοκιμαστεί αυτό το εμβόλιο όσο έπρεπε. Εδώ χρησιμοποιούμε φάρμακα εμείς, τα οποία είναι δοκιμασμένα χρόνια, εγκεκριμένα από τον Αμερικανικό Οργανισμό Φαρμάκων, και πάλι οι παρενέργειες που έχουν μερικές φορές τρομάζουν. Πόσο μάλλον ένα φάρμακο το οποίο δεν έχει δοκιμαστεί. Έτσι. Και τώρα με αυτά που ακούγονται ότι αποτυφλώθηκαν οι μελέτες νωρίτερα από ό,τι έπρεπε για να μπει γρήγορα στην αγορά, ναι, υπάρχει ο φόβος, αλλά δεν μπορεί ο φόβος να γίνει οδηγός για να κάνουμε βεβαιασμένες κινήσεις, οι οποίες μπορεί να στοιχήσουν μετά σε κάποιους ασθενείς. Έτσι. Ναι, σίγουρα. Όμως από την άλλη μεριά, ιατρικά, πώς βλέπετε το γεγονός ότι το κράτος οφείλει
να πάρει μέτρα να οχυρωθεί όταν βλέπει όλους αυτούς τους θανάτους? Και δεν μιλάω για τώρα βέβαια, τώρα πλέον είναι μια γρίπη. Αλλά... Αφουγκράζομαι και παραδέχομαι τον φόβο που υπήρχε στον κόσμο και στην κυβέρνηση και σε όλους. Όμως υπήρξαν πάρα πολλά μέτρα, τώρα δεν είναι της παρούσης να τα συζητήσουμε, έτσι, είναι μεγάλη κουβέντα αυτή. Θα μπορούσαν να οργανωθούν τα νοσοκομεία καλύτερα. Δεν μπορείς να έχεις νοσοκομεία με COVID και να μην έχεις τηλεμετρία, για παράδειγμα. Δηλαδή να μην έχει ο ασθενής ο κορεσμός του να μπορεί να τον βλέπει ο νοσηλευτής που είναι έξω. Ο νοσηλευτής έμπαινε 2 φορές μέσα μόνο, και αν έμπαινε στον ασθενή, που είναι γεγονότα αυτά και δεν πρέπει να ντρεπόμαστε να τα συζητάμε. Ναι, έτσι. Ναι, βέβαια. Ο ασθενής δεν πέθανε από τον COVID. Πέθανε από τις επιλογές. Δηλαδή τις επιλογές του COVID, τις οποίες όμως θα μπορούσε, αν υπήρξε καλύτερη μέριμνα και νοσηλευτική μέριμνα, να τις αντιμετωπίσει. Σαφώς υπήρχε αυτό. Σαφώς ένα εμβόλιο αποτελεσματικό θα βοήθαει, αλλά δεν μπορεί να βοηθήσει στην οξία φάση της πανδημίας. Αυτό το λένε και μεγάλοι επιστήμονες. Στην οξία φάση της πανδημίας, αυτό που κάνεις, οχυρώνεσαι με φάρμακα, οχυρώνεις τα νοσοκομεία, τα μετατρέπεις σε ανάγκη, έτσι, σε COVID κλινικές, πολύ οργανωμένες όμως. Και αργότερα, αν πραγματικά και ένα εμβόλιο βοηθήσει, προχωράς και στο εμβόλιο. Δεν μπορεί να μέσα στην πανδημία. Ένα εμβόλιο τι θα σου κάνει όταν ήδη περνάς, όταν θα κολλήσεις έτσι κι αλλιώς, ας πούμε. Είναι επιδημία, ναι. Ναι. Σας λέω, δεν είμαι αντιεμβολιαστής, γιατί ακούσαμε διάφορα. Έτσι, ίσως τα ακούγατε κι εσείς. Καταρχήν, εμείς δεν είχαμε πολιτικό χρώμα. Και αυτό Σίγουρα, αποδείχθηκε, κάναμε τον αγώνα μας όσο μπορούσαμε και από εκεί πέρα μετά αυτή η ιστορία σταμάτησε. Βέβαια δεν σταματάει στη συνείδησή μας αυτό. Και αυτό που περάσαμε όλο δεν ξεχνιέται. Σας λέω ότι αν μας λέγανε ότι θα ήμασταν 16 μήνες εκτός, δεν θα αντέχαμε. Νομίζω ο Θεός μας έδωσε αυτή τη δύναμη και αντέξαμε. Σε όλη αυτή τη φάση υπήρχε αγανάκτηση, υπήρχε θυμός. Τα παιδιά μου, εμένα με ρωτήσαν τα παιδιά μου, ας πούμε, γιατί μπαμπάγια δεν σε αφήνουν να μπει στο νοσοκομείο. Κάποια στιγμή είχα αποκλειστεί και να μπαίνω στο νοσοκομείο. Δεν θα μπορούσε, είναι πολύ απλό, να μας τιμωρήσει σε εισαγωγικά κάποιος και να πει ότι αν είμαστε εμείς τα κακά παιδιά, ας πούμε, να πούνε βάλτε τους να κάνουν 2 rapid test, όπως έγινε στο τέλος. Ναι. Το οποίο, συγγνώμη θα το πω αυτό, αλλά αυτή είναι η αλήθεια, ήταν και το πιο ασφαλές. Γιατί και εμβολιασμένοι συνάδελφοί μας κολλούσαν και ξανακολλούσαν. Βέβαια. Και επειδή δεν κάναν rapid test εκείνη την περίοδο, κολλάγαν και άλλους συναδέλφους και άλλους ασθενείς. Αν ήμουν στο λάθος στο μονοπάτι της ιστορίας αυτής, θα έβγαινα και θα βγω και θα πω ότι ξέρετε, συγγνώμη, έπραξα λάθος. Έχω αυτή τη δύναμη να το κάνω. Όμως δεν βλέπω ότι υπήρξε λάθος αυτή. Αφουγκράζουμε όλο αυτό το φόβο. Όμως το να υποχρεώσεις κάποιον, ειδικά σε έναν ασθενή που μάλλον δεν το χρειάζεται, σε έναν νέο ασθενή, γνωρίζοντας ότι υπάρχουν και παρενέργειες και τώρα δυστυχώς, θα φτάσω και σε αυτό το κομμάτι, υπάρχουν μελέτες πλέον και σε πολύ έγκριτα περιοδικά που μιλάνε για μυοκαρδίτιδες, μιλάνε για παθήσεις οι οποίες όσο και να τις ελαχιστοποιήσουμε, όμως εδώ σε εγκύωση δεν δίνουμε απλά φάρμακα. Και απλές βιταμίνες δεν παίρνουν στη φάση που είναι σε εγκυμοσύνη ή πριν, ας πούμε. Με τι καρδιά μπορείς εσύ να δώσεις ένα τέτοιο φάρμακο, το οποίο δεν είναι απολύτως δοκιμασμένο. Έτσι. Είναι απλά πράγματα. Εμείς δεν αποκλείουμε αυτό. Εγώ δεν είμαι αντιεμβολιαστής. Έχω κάνει όλα τα εμβόλια και τα παιδιά μου έχουν κάνει όλα τα εμβόλια. Στο συγκεκριμένο όμως, επιτρέψτε μου σαν γιατρό να έχω και εγώ την άποψή μου. Ο τρόπος που προβλήθηκε και που επιβλήθηκε ήταν λανθασμένος. Έτσι. Δεν νομίζω ότι βοήθησε. Αν ρωτήσετε και στο περιβάλλον σας και συναδέλφους, πόσοι κολλήσαν και ξανακολλήσαν και όντως εμβολιασμένοι. Και ακόμα κολλάνε. Ναι, και μπορώ να σας πω και από ποσοστά ότι πριν ξεκινήσουν οι αναστολές, αυτά θα βγουν σε λίγο καιρό. Γιατί έχουν κάποιες μελέτες, δεν υπήρχε τόσο διασπορά και μπαίνοντας στις αναστολές και ξεκινώντας να μην εφαρμόζεται το μέτρο των rapid test, ας πούμε, στους εμβολιασμένους, εκεί υπήρχε τρομερή διασπορά. Τότε δεν απορρίπτω και πάντοτε ακούω και τη μια άποψη και την άλλη, αλλά όμως είναι και μερικά πράγματα τα οποία τα είδαμε μπροστά μας. Έτσι. Είδαμε, τα βιώσαμε δηλαδή. Αφήστε το οικονομικό κομμάτι. Εγώ στερήθηκα τη δουλειά μου. Η δουλειά μου είναι έρωτας. Το είπα σαν να στερεί κάποιος τον έρωτά του, ας πούμε. Αυτό ήταν ακριβώς που συνέβη σε εκείνη την περίοδο. Βέβαια, όλα αυτά περάσανε. Έτσι. Κοιτάμε μπροστά, δεν κοιτάμε. Σας είπα και πριν ότι αν χάσουμε αυτό το να βλέπεις τον συνάνθρωπο σαν τον Θεό, τον ίδιο, χάνεις την ουσία της ζωής. Έτσι. Η ζωή δεν είναι να υπάρχουν διαμάχες και διακρίσεις. Αυτά δυστυχώς δημιουργούνται από ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν αυτή την αίσθηση. Έτσι. Όπως να το πάμε και λίγο, συγγνώμη, θα το πω αγγελία, λέει αριστερό, δεξιός. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Είμαστε όλοι πολίτες μέσα ενός κόσμου, όλοι παλεύουμε για τον επιούσιο. Έτσι. Και αυτό που υπάρχει σαν σκοπό ζωής είναι η απόκτηση, για μένα, είναι η απόκτηση του Αγίου Πνεύματος. Αν ο άνθρωπος αποκτήσει το Άγιο Πνεύμα, αλλάζει τελείως η ζωή του. Πόσα αδέρφια? 9 αδέρφια. 9 αδέρφια. Ο αδερφός μου ήταν για μένα πρότυπο και παραμένει πρότυπο. Έτσι, και σαν επιστήμονας, διότι τον θυμάμαι που διάβαζε σε ένα πολύ μικρό χώρο από μικρός, έτσι, και πολλές φορές γονατιστός ή καθιστός και αργά τη νύχτα, και αυτό με ενέπνευσε.
με ενέπνευσε πραγματικά και τον έχω πρότυπο και παραμένει πρότυπο έτσι. Και σαν χειρουργός και σαν άνθρωπος. Σκεφτόμουν περισσότερο την έρευνα στην ιατρική, αλλά ένα βαρύ τροχαίο που είχα δει όταν ήμουν πρωτοετής με ένα νεαρό που έτσι δεν θα το ξεχάσω ποτέ, ας πούμε, ήταν διανομέας και σκοτώθηκε και σε ένα τροχαίο μπροστά μου. Έτσι, και από τότε άλλαξα τελείως, δηλαδή είπα θα κάνω χειρουργική ειδικότητα. Ήθελα, ας πούμε, το νοσοκομείο να δέχεται ακόμα και ασθενείς από το εξωτερικό. Δηλαδή να έρχονται εδώ και να χειρουργούνται, αν ή δυνατόν να γινόταν ένα κέντρο νευροχειρουργικής εδώ, το οποίο είναι αδύνατον. Έτσι. Αλλά στη ζωή μας τίποτα δεν είναι αδύνατο. Όλα μπορούν να γίνουν. Ναι. Εγώ, αν μου έλεγε κάποιος ότι θα έρχονταν και το 12, ας πούμε, και το 15 θα έκανες, το 16 θα κάνεις το πρώτο bypass, για μένα, για τις δυνατότητες δικές μου και του νοσοκομείου, θα έλεγα όχι, ότι δεν γίνεται. Έγινε όμως. Υπάρχουν ευτυχώς εξαιρετικές συνάδελφοι και κόσμος που ίσως θα το υποστηρίξουν. Κύριε Παραμίδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.